Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Γιώργος Αναγνώστου και παρακολουθείτε το σώμα δελτίο ειδήσεων της Citizen Web TV. Εν όσο η δημόσια συζήτηση για το Μετρό Θεσσαλονίκης παραμένει επικεντρωμένη στο Δήμο Βενιζέλου και στο τέλο θα γίνει με τις αρχαιότητες, το έργο ετοιμάζεται να κάνει τα επόμενα βήματά του προς τα δυτικά του πολεοδομικού συγκροτήματος. Μέχρι το τέλος Μαρτίου πρόκειται να δημοπρατηθούν οι μελέτες και πρώτες επέκτασεις δυτικά προς Σταυρούπολη και Ευχαρπία. Τους κατοίκους της περιοχής που φιλοξενεί την Σύνδρο ενημερώνουν την Τρίτη οι φοιτητές, οι καθηγητές και οι διοικητικοί υπάλληλοι του ΟΤΕΗ. Την Τετάρτη η εκπαιδευτική κοινότητα θα μεταβεί στα διόδια των Μελγάρων, ενώ την Πέμπτη θα κατέβουν στην Αθήνα για να συμμετάσχουν στη μελλοντική κινητοποίηση ενάντια στο Αθηνά. Την υποψηφιότητά του για την Προεδρία του Φορέα Διαχείρισης Τελών Αποβλήτων και Τεχνικής Μακεδονίας ανακοίνωσε ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης Γιάννης Μπουτάρης. Θεωρείται Θεσσαλονίκη ως ο μεγαλύτερος παραγωγός σκουπιδιών στην Κεντρική Μακεδονία, νομοποιείται να έχει λόγο στο φορέα. Θα θέσω υποψηφιότητα, είπε χαρακτηριστικά ο Δήμαρχος, τονίζοντας ότι τα σκουπίδια δεν είναι θέμα κομματικών παρατάξεων. Στο Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης Άνθιμος στρέφεται για βοήθεια σε ό,τι αφορά το πρόβλημα των απορριμμάτων ο Δήμαρχος Γιάννης Μπουτάρης. Τις επόμενες ημέρες θα συναντηθεί με τον Άνθιμο για να συζητήσει τη βοήθειά του, ώστε να αλλάξουν τις συνήθειες των δημοτών σε σχέση με τη διαχείριση των απορριμμάτων και την ανακύκλωση. Το μεσημέρι της Δευτέρας, μια γυναίκα δημοτική αστυνομικός επιχείρησε να κόψει κλίση σε διπλοπαρκαρισμένο όχημα. Η αστυνομικός συνέχισε να κόβει την κλίση και αμέσως έφτασε για να τη βοηθήσει ο άντρας αδελφός της, ο οποίος όμως δέχτηκε επίθεση από 4 άγνωστα άτομα, τα οποία το χτυπούσαν για αρκετή ώρα με βουνιές και κλωτσιές. Κλείθηκε η αστυνομία, αλλά μόλις έφτασε στο σημείο, οι άγνωστοι είχαν εξαφανιστεί. Κατά τη δημοτική αστυνομία Θεσσαλονίκης, ο οδηγός του οχήματος δεν συμμετείχε στην επίθεση. 12 περιπτώσεις κλοπών σε οικίες και αποθήκες στην ευρύτερη περιοχή της Χαλκιδικής που έλαβαν χώρα κατά το διάστημα από τον Ιούνιο 2011 ως τον Νοέμβριο του 2012 εξιχνιάστηκαν από αστυνομικούς του Τμήματος Ασφαλείας Πολυγύρου. Σκεπτές για τη δικογραφία σε βάρος των επίκρων Αλβανίας, 38, 39 και 40 ετών, οι οποίοι ταυτοποιήθηκαν ως δράστες των κλοπών. Την άρνηση της περιοριστικής υπηρεσίας αντιμετώπισε η διοίκηση του επιχειρηματικού επιτελείου Θεσσαλονίκης, που ζήτησε ένα κλιμακοφόρο όχημα προκειμένου να αποξηλώσει από την πρόσωψη του κτηρίου κάποιες οβάδες, που ήταν έτοιμοι να πέσουν μετά την ένταση της χθεσινής βροχής. Για αύριο Τετάρτη, 27 Φεβρουαρίου, προβλέπεται βροχή, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 7 έως 10 βαθμούς Κελσίου και ασθενείς βορειοδυτικούς ανέμους με ένταση που θα φτάσει στα 3 μποφόρ. Μετά το απόγευμα ο καιρός θα παρουσιάσει το σκηνικό με βροχή, με τη θερμοκρασία να αγγίζει τους 9 βαθμούς Κελσίου και η μικρή ξένηση των ανέμων από βορειοδυτική διεύθυνση και ένταση μέχρι 3 μποφόρ. Αυτές λοιπόν ήταν και οι ειδήσεις για σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας!